έγιναν κάποιες στρατηγικές κινήσεις εκ μέρους σας όσον αφορά τις συμφωνίες που έγιναν με τα πανεπιστήμια, το Αμερικάνικο Πανεπιστήμιο της Βηρητού, αλλά και το ΤΕΠΑΚ και κάποια μελλοντικά σχέδια επέκτασης αυτών των πανεπιστήμιων. Πώς ξεκίνησε η ιδέα και γιατί επιλέχθηκαν αυτά τα δύο τα πανεπιστήμια για να γίνουν αυτές οι αναπτύξεις? Το 2015, όταν είχα αναλάβει δήμαρχος, ήταν ξεκάθαρο μετά από την οικονομική κρίση του 2013 ότι η Πάφος είχε δύο τομείς στην οικονομία. Τον τουρισμό, τα ξενοδοχεία και το real estate. Το real estate και ο τουρισμός είναι ναι μεν δύο κλάδοι οι οποίοι έφαγαν ψωμί πολλοί παφίτες. Σπούδασε κόσμος, μορφώθηκε, έχτισαν σπίτια, μεγάλωσαν άνθρωποι, παιδιά κτλ. Όμως, ως τομείς οικονομίας δεν μπορούν, αν είναι μόνοι τους σε μια οικονομία, σε μια επαρχία, σε μια γεωγραφική περιοχή, δεν είναι βιώσιμοι. Δεν μπορεί να είναι μακροπρόθεσμα βιώσιμη η κοινωνία και να προοδεύει η κοινωνία. Να αναπτύσσεται η κοινωνία μπορεί, να προοδεύει όχι. Και είναι κάτι το οποίο πρέπει στην Κύπρο να το καταλάβουμε. Τι είναι ανάπτυξη και τι είναι πρόοδος. Η ανάπτυξη είναι όταν δημιουργούνται θέσεις εργασίας, όταν ο μισθός μου ανεβαίνει, όταν χτίζονται άλλο 5 κτίρια, 5 ξενοδοχεία. Η πρόοδος είναι αυτή που περιλαμβάνει την ανάπτυξη, όπως την έχω πει, αλλά να υπάρξει κοινωνική πρόοδος, πνευματική, πολιτιστική, πολιτισμική, να βλέπεις την κοινωνία, να βλέπεις τον λαό να προοδεύει, όχι απλώς να δουλεύει, απλώς να παίρνει άλλο 1.000 ευρώ μισθό, αλλά να τον βλέπεις να είναι πιο καλλιεργημένος, να πηγαίνει στα θέατρα, να υπάρχουν θέατρα, να υπάρχει μουσική, να υπάρχει καλλιτεχνική, πνευματική δημιουργία, ο κόσμος να είναι πνευματικά καλλιεργημένος και να σημειώνει πρόοδο σε αυτά. Βάση των πάντων είναι η παιδεία. Άρα πρέπει να επενδύσουμε στην παιδεία. Δηλαδή, τι πρέπει να φέρουμε πανεπιστήμια στην Πάφο και να δημιουργήσουμε έναν τρίτον πυλώνα στην οικονομία μας. Καταφέραμε να έχουμε το σπουδαιότερο πανεπιστήμιο της Μέσης Ανατολής και της ευρύτερης εδώ Εγγύης Ανατολής να το φέρουμε στην Πάφο. Το οποίο πανεπιστήμιο κατατάσσεται στη θέση 223 παγκόσμια. Όταν το Μετσόβιο Πολυτεχνείο είναι στην 480, ενώ το Αριστοτέλειο της Θεσσαλονίκης είναι στην 502-503. Άρα αντιλαμβάνεστε γιατί ποιότητα πανεπιστημίου μιλούμε. Όπως επίσης και η επιτυχία μας με το ΤΕΠΑΚ. Η παρουσία ενός κρατικού πανεπιστημίου στην Πάφο θα δώσουν την δυνατότητα αυτές οι συνέργειες που θα δημιουργηθούν μεταξύ του κρατικού πανεπιστημίου, του Αμερικάνικου, του ιδιωτικού πανεπιστημίου, το οποίο ήδη προϋπήρχε εδώ το Νεάπολης, και όλα μαζί πιστεύω ότι πολύ σύντομα θα φτάσουμε να έχουμε 5-6 χιλιάδες φοιτητές, δηλαδή 1 στους 10 παφίτες θα είναι φοιτητής. Όταν μια κοινωνία έχει στους κόλπους της το 10% του πληθυσμού να είναι φοιτητές, αντιλαμβάνεστε πόση δυναμική δίνεται.